Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Ο Κώστας ξυπνάει πολύ νωρίς το πρωί. Είναι ενθουσιασμένος γιατί σήμερα θα επισκεφθεί τη Θεσσαλονίκη για πρώτη φορά. Ετοιμάζει το σακίδιό του, ελέγχει ότι έχει μαζί του το εισιτήριο, το κινητό και το πορτοφόλι του και φεύγει για τον σιδηροδρομικό σταθμό. Το τρένο αναχωρεί στην ώρα του. Ο Κώστας κάθεται δίπλα στο παράθυρο και απολαμβάνει το ταξίδι. Βλέπει καταπράσινα χωράφια, μικρά χωριά, βουνά και σε κάποια σημεία τη θάλασσα. Διαβάζει λίγο έναν ταξιδιωτικό οδηγό για τη Θεσσαλονίκη και ανυπομονεί να γνωρίσει την πόλη. Ύστερα από λίγες ώρες το τρένο φτάνει στο σταθμό. «Επιτέλους έφτασα», λέει χαμογελώντας. Παίρνει το σακίδιό του και βγαίνει από τον σταθμό γεμάτος χαρά. Αφού αφήνει τις αποσκευές του στο ξενοδοχείο, ο Κώστας αποφασίζει να ξεκινήσει την εξερεύνησή του από το πιο γνωστό αξιοθέατο της πόλης, τον Λευκό Πύργο. Περπατάει κατά μήκος της παραλίας. Ο ήλιος λάμπει, ο ουρανός είναι καταγάλανος και ένα ελαφρύ αεράκι έρχεται από τη θάλασσα. Άνθρωποι κάνουν ποδήλατο, τρέχουν ή απολαμβάνουν τον περίπατό τους δίπλα στο νερό. Ο Κώστας αγοράζει ένα εισιτήριο και ανεβαίνει στον τελευταίο όροφο του πύργου. Από εκεί βλέπει ολόκληρη τη Θεσσαλονίκη και τον Θερμαϊκό κόλπο. Η θέα είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Βγάζει πολλές φωτογραφίες και τις στέλνει στους φίλους του. «Πρέπει να έρθετε κι εσείς κάποια μέρα», τους γράφει. Μετά τη βόλτα ο Κώστας αισθάνεται λίγο κουρασμένος. Βρίσκει ένα όμορφο καφέ με θέα τη θάλασσα και κάθεται σε ένα τραπέζι έξω. Ο σερβιτόρος τον πλησιάζει χαμογελαστός. «Καλησπέρα, τι θα θέλατε?» «Έναν φραπέ, παρακαλώ». «Με ζάχαρη?» «Ναι, μέτριο». Λίγα λεπτά αργότερα ο καφές φτάνει στο τραπέζι. Ο Κώστας πίνει αργά τον φραπέ του και κοιτάζει τα καράβια που περνούν στον Θερμαϊκό. Νιώθει ήρεμος και σκέφτεται πόσο όμορφη είναι αυτή η πόλη. Το απόγευμα ο Κώστας πηγαίνει στα Λαδάδικα, μία από τις πιο γνωστές γειτονιές της Θεσσαλονίκης. Τα στενά δρομάκια είναι γεμάτα ζωή. Ακούγεται μουσική από τις ταβέρνες και τα καφέ, ενώ οι άνθρωποι περπατούν χαμογελαστοί. Ο Κώστας μπαίνει σε ένα μικρό κατάστημα με παραδοσιακά ελληνικά προϊόντα. Αγοράζει ελιές, θυμαρίσιο μέλι, ένα βαζάκι με γλυκό του κουταλιού και ένα μικρό μαγνητάκι για το ψυγείο του. Η πολίτρια τυλίγει προσεκτικά τα ψώνια του. «Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσετε όμορφα στη Θεσσαλονίκη». «Ευχαριστώ πολύ. Η πόλη σας είναι υπέροχη», απαντά ο Κώστας. Το βράδυ πεινάει πολύ και αποφασίζει να δειπνήσει σε μία παραδοσιακή ταβέρνα. Ο σερβιτόρος του δίνει τον κατάλογο. Ο Κώστας παραγγέλνει μπουγιουρντί, σουβλάκι, χωριάτικη σαλάτα και ένα ποτήρι κρύο νερό. Το φαγητό είναι νόστιμο και οι μερίδες είναι μεγάλες. Σε ένα διπλανό τραπέζι μια παρέα τραγουδάει παλιά ελληνικά τραγούδια. Μερικοί πελάτες χτυπούν παλαμάκια και τραγουδούν μαζί τους. Ο Κώστας χαμογελάει. Νιώθει σαν να είναι κι αυτός μέλος της παρέας. Το τελευταίο πρωί ο Κώστας κάνει μία τελευταία βόλτα στην παραλία.
Σταματάει μπροστά στον λευκό πύργο, βγάζει μία φωτογραφία και χαμογελάει. «Πέρασα υπέροχα εδώ», σκέφτεται. Λίγο αργότερα πηγαίνει στον σιδηροδρομικό σταθμό και ανεβαίνει στο τρένο. Καθώς η Θεσσαλονίκη μένει πίσω, θυμάται όλες τις όμορφες στιγμές του ταξιδιού. «Μέχρι την επόμενη φορά», λέει κοιτάζοντας από το παράθυρο. Ο Κώστας επιστρέφει στο σπίτι του με όμορφες αναμνήσεις και ανυπομονεί να επισκεφτεί ξανά τη Θεσσαλονίκη. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!